Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά θα θέλαμε για τη νέα χρονιά που να χωρίλιο και ένα μήνυμα για την ομάδα. Χρόνια πολλά της ζωής και καλή χρονιά. Ξεκινάει ο δεύτερος γύρος. Έχουμε ένα μάτι τώρα με την Ολυμπιάδα. Εντάξει, δεν είναι και πολύ εύκολο. Είναι λίγο δύσκολο. Παίρνουμε κάποιες ενισχύσεις. Μετά έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο νερό. Στις 10-11 του μηνός του τον Άρη. Είναι το κύπελλο. Είναι και η επόμενη μέρα. Θέλουμε το κόσμο που λεγόμαστε εννοείται. Θα προσπαθήσουμε για ό,τι μπορούμε. Ό,τι το λίγο. Ένα δίμηνο και γιορτή για το βάθμο του Βόλου και το Δήμο. Γι' αυτό έχουμε έναν σπουδαίο δικό με ιστορία, τον Άρη, που έχει δέσει από το Μπόμπι Ιορδάνο. Ναι, είναι ένα. Εντάξει, ο Μπόμπι είναι ένας πάρα πολύ καλός παίκτης. Το είδαμε και στον πρώτο γύρο. Είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Με πολύ μεγάλη ιστορία. Θα δώσουμε το καλύτερό μας σε αυτό. Ελπίζουμε να έρθει ο κόσμος, να απολαύσει 2 μέρες ένα πολύ ωραίο γκολ. Η Γέλτσα παράδειγμα γράφει ότι βρίσκεται χαμηλά στην βαθμολογία. Έχετε πει και εσείς αγώνες ότι παλεύετε και τουλάχιστον το έδρας παλεύετε να περάσει κάτι. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Προσπαθούμε όσο μπορούμε. Απλά έχουμε ένα θέμα με το καλύτερο. Εντάξει, όλα τα παιδιά δουλεύουν, δεν είμαστε πάντα οι ίδιοι. Εντός είμαστε όλη η ομάδα εδώ πέρα. Πήρε, παίζουμε πολύ καλύτερα παιχνίδια. Τώρα θα προσπαθήσουμε ακόμα παραπάνω. Πιστεύω θα έρθουν και 2-3 προσθήκες. Η Γέλτσα εδώ πολύ ζητάει η στήριξη και βοήθεια κάθε φορά κάτω του κόσμου. Ναι, χρειαζόμαστε μεγάλη στήριξη. Και από τον κόσμο και γενικά από τους φορείς. Είναι λίγο δύσκολη χρονιά. Γενικά είναι δύσκολη κατηγορία. Όσο μπορεί ο κόσμος, όσο μπορεί να βοηθήσει. Εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε. Χρειαζόμαστε λίγο παραπάνω βοήθεια. Καλή χρονιά με υγεία θα του. Καλή χρονιά σε όλους. Ένα μήνυμα για την ομάδα και την ΕΟΤ. Καταρχάς, ξέρουμε όλοι ότι αυτή η κατηγορία είναι δύσκολη και είναι αποτυχή, έτσι. Εμείς πάντα προσπαθούμε στους αγώνες και που έχουμε αποδείξει, παρόλο που δεν έχουμε φέρει ένα αποτέλεσμα, ότι προσπαθούμε σε όλα τα μάτια στα 100%. Τώρα θα πω για το νέο φόρμα. Η νέα χρονιά έχουμε καταρχάς να είναι υγιείς όλοι οι παίκτες, έτσι. Και επιτέλους να φέρουμε ένα αποτέλεσμα που δεν έχουμε φέρει ως τώρα. Η αλήθεια είναι η ομάδα θέλει ενισχύσεις για να φέρουμε το αποτέλεσμα, αλλά και αν δεν φέρει, εμείς θα προσπαθήσουμε για το 100%. Θα το φέρουμε. Σε λίγες μέρες θα ακολουθήσει ένα ήμερο εικορτή και το κομμάτι, καθώς και από εκεί τα Ελλάδα της παίζουν σε μεγάλο παράδειγμα έρχεται ο Πορτοκόρο που να παίξει Άρη του Θεσσαλονίκη, μια ομάδα με εικορές που χωρί. Ας πούμε ο Ιορδάνος και άλλοι. Πώς θα περιμένετε. Εντάξει, ο Άρης δεν έχει θέσει τρόπες που έχουμε θέσει εμείς. Έτσι είναι μια ομάδα με πάρα πολλούς καλούς παίκτες, αλλά εμείς θα το παλέψουμε και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το δυνατότερο. Να μην είναι κατά κόσμο του Λεωβόλου. Χρειαζόμαστε σίγουρα τον γήπεδο, μας στηρίζουμε και η αλήθεια είναι ότι στο γήπεδο έρχεται ο κόσμο και μας παρακολουθεί και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό.